Μπράβο. Αυτό σου έλεγα πριν. Αυτό σου έλεγα. Πάμε. Πάμε. Τρία και κιθάρα. Θα δοκιμάσεις το θέμα. Αυτό δεν το έχουμε γράψει τώρα και δεν είναι δύσκολο. Δώσε μου τέμπο. Ναι, νομίζω πιο ωραίο είναι να μπει αυτός μετά ο Γιώργος μετά Δύο. εσύ. Εδώ. Jingle bell, jingle bell. Δύο. Πιο γρήγορα. 1, 2, 3 και... Έτσι, smooth. Δεν παίζω εγώ smooth, φίλε. Εγώ θα πω μόνο, έχεις αριστική και λες smooth. Φα κανονικά στην αρχή το γενιαστό, αλλά αυτός το γράψει έτσι για να ακούγεται λίγο στραβά. Και πρέπει να παίζουμε έτσι. Απλά αλλάζει το χορδί αυτός. Δεν ταιριάζουμε.
πειράζει, είναι φα πάνω στη ρε ύφεση ματζόρε. Εντάξει. Δεκτό. Εντάξει, άρα τα κρατάμε 4-4. Για πάμε άλλη μια φορά. Κάντε Παναγιή. Πάμε από την αρχή, έλα. Ένα. Sorry, Μπαλίξ. Πού μου είπες να παίξω... Εκεί που κάνει ταραν ταραν ταν ταν. Ποιος το λες? Όχι, μου είπες το... Το... Όχι. Το παίζει. Πάμε. Αν θες παίζει αυτό, όπως Σε ποιο σημείο είναι αυτά? Αυτό Πριν κλείσεις το μετρό. είναι εκεί στο τέλος του, εκεί που γυρνάει, που κάνει Πάμε. αυτό το... Αλλιώς, να παίζουμε μαζί τέτοιο, ρε ύφεση, ρε ύφεση. Πάμε. Ένα. Λοιπόν, δίνω τέμπο. Ένα. Αυτό είναι αυτό. Εσύ μπαίνεις όμως. Ναι, ρε μαλάκα, δεν γίνεται να μπεις και να κρατάς το ποτήρι. Smooth. Εγώ πιστεύω ότι δεν είναι. Λοιπόν, κοιτάξτε να δείτε. Είναι λίγο 4 μέτρα για την αλλαγή. Εγώ πιστεύω 8 και 8 πρέπει να γίνει. Ναι, είναι ωραίο όμως για να μπορούμε να καταλαβαίνουμε τι γίνεται. Και εσύ δεν παίζει το τάρα, τάρα,